Μια πολύ δύσκολη ημέρα ξημέρωσε σήμερα για την Ουκρανία, καθώς οι κακές ειδήσεις όσον αφορά τις εξελίξεις στα μέτωπα του πολέμου δεν σταμάτησαν από το πρωί να έρχονται η μία πίσω από την άλλη, καταδεικνύοντας έτσι την τραγική κατάσταση στην οποία έχουν περιέλθει οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις, που όσο ο χρόνος περνάει παρουσιάζουν ολοένα και περισσότερα σημάδια διάλυσης και αποσύνθεσης, με αποτέλεσμα να βλέπουμε τις ρωσικές δυνάμεις να επελάβουν στα πεδία των μαχών όλο και πιο εύκολα, αφού εκμεταλλεύονται στο μέγιστο βαθμό τα προβλήματα των Ουκρανικών δυνάμεων, ειδικά μάλιστα αυτό της έλλειψης ανθρώπινου δυναμικού, παίζοντας μαζί τους το παιχνίδι της γάτας με το ποντίκι, δηλαδή χτυπώντας πότε στη μία κατεύθυνση και πότε στην άλλη, με αποτέλεσμα η Ουκρανική διοίκηση να μετακινεί διαρκώς τις λίγες δυνάμεις που έχει στη διάθεσή της, ώστε να μπορέσει να αποκρούσει τις ρωσικές επιθέσεις. Αυτό αποδείχτηκε και σήμερα, με την πρώτη κακή εξέλιξη παύλα είδηση για τους Ουκρανούς να είναι η επίσημη πλέον ανακοίνωση της ολοκληρωτικής κατάληψης του οικισμού Νοβοχόντροβκα που εξέδωσε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, κλείνοντας έτσι και το ζήτημα της μικρής Ουκρανικής αντίστασης που υπήρχε τις τελευταίες ημέρες στο βόρειο τομέα του οικισμού. Και αν και η είδηση αυτής της κατάληψης, που είχε επιτευχθεί κατά 90% τις προηγούμενες ημέρες, δεν μας έκανε ιδιαίτερη εντύπωση, το αμέσως επόμενο χτύπημα για τους Ουκρανούς, που ήρθε μάλιστα και από ένα δυτικό μέσο ενημέρωσης, ένα φιλικά προσκύμενο δηλαδή, αυτό του αμερικανικού δικτύου CNN, που με ρεπορτάζ του ανέφερε σε δημοσίευμά του ότι οι Ουκρανοί αξιωματικοί που υπηρετούν στην περιοχή του Ποκρόβσκ, υπό καθεστώς ανωνυμίας για λόγους ασφαλείας, αποκάλυψαν ότι εκατοντάδες νεοσύλλεκτοι αφήνουν τις θέσεις τους και φεύγουν όπως από το πεδίο της μάχης, δηλαδή λιποταχτούν για να σωθούν, προφανώς μην πιστεύοντας στο αφήγημα περί ηρωικών Ουκρανών που μάχονται για την πατρίδα και άλλα τέτοια που αναφέρουν κατά καιρούς δυτικά δημοσιεύματα, όπως και τρόλ στο διαδίκτυο, ακόμα και στην Ελλάδα, που σίγουρα έχετε δει στα σχόλια ειδησιογραφικών ιστοσελίδων να μιλούν για ρωσοναζί, ρωσομπεκρίδες, όπως και σε κανάλια στο YouTube. Αυτό λοιπόν το δημοσίευμα που ανεπαρήγαγε η ενημερωτική ιστοσελίδα ennikos.gr ήρθε να συμπληρώσει και να χειροτερέψει την ήδη άσχημη ημέρα για το Κίεβο. Δεν εγκαταλείπουν όλοι οι επίστατοι στρατιώτες στις θέσεις τους, αλλά η πλειονότητα το κάνει, αναφέρει το δημοσίευμα, καταρρίπτοντας το μύθο που θέλει όλους τους Ουκρανούς να θέλουν να πεθάνουν για έναν ανούσιο πόλεμο στην πραγματικότητα. Λίγο αργότερα όμως ήρθε και το κερασάκι στην τούρτα. Αυτό ήταν το τρίτο χτύπημα και ήρθε από ρωσικό μέσο ενημέρωσης, στο οποίο την αντίληψη έπεσε ανάρτηση Ουκρανού αξιωματικού στα social media που παραδέχτηκε ότι η Ουκρανία υπέστη άλλες δύο σοβαρές ήττες, καθώς όπως έγραψε η πόλη Κρασνογκόροβκα και ο οικισμός Νεβολοσκόη είναι πλέον υπό ρωσικό έλεγχο. Με απλά λόγια έπεσαν στους Ρώσους και ο αξιωματικός παραπονιέται για τη διοίκηση, η οποία βάζει τους στρατιώτες σε απάνθρωπες συνθήκες, αναγκάζοντάς τους να πολεμήσουν για εδάφη που κανείς δεν χρειάζεται. Ενώ δεν αποφεύγει να μιλήσει και για το Κούρσκ, για το οποίο είπε ότι στις περισσότερες περιοχές οι Ουκρανοί στρατιώτες με τα βία συγκρατούν τις επιθέσεις του ρωσικού στρατού. Με απλά και ξεκάθαρα λόγια παραδέχτηκε ότι οι Ουκρανικές δυνάμεις χάνουν έδαφος νότια από το Ποκρόβσκ και ότι η κατάσταση και στο μέτωπο της περιφέρειας του Κούρσκ είναι ένα μαύρο χάλι. Και όλα αυτά πριν ακόμα νυχτώσει, που όπως είναι γνωστόν, όταν νυχτώνει το πρόβλημα μεγαλώνει.